Πριν μάθουμε, το νησάκι αυτό του Ιωνίου δεν ήταν καθόλου έτσι όπως το ξέρουμε. Δεν ήταν αυτός ο καταπράσινος παράδεισος. Μιλάω για το Σκορπιό, που ο Αριστοτέλης Ωνάσης τον πήρε μεν πράσινο, αλλά τον έκανε καταπράσινο. Ένα νησάκι σαν κουκκίδα στο χάρτη του Ιωνίου πελάγους, που έμελε να γίνει ο παράδεισος και η κόλαση μαζί για τον Έλληνα Μεγιστάνα. Με αφορμή τη μετατροπή του ιδιωτικού αυτού νησιού σε πολυτελές και πανάκριβο ριζόρτ από το Ρώσο Ντμίτρι Ριμπολόβλεφ, θα σας περιγράψω στο βίντεο αυτό την ιστορία του νησιού και θα δούμε πολλές φωτογραφίες από τα παλιά χρόνια. Βέβαια οι περισσότερες είναι με τη Τζάκι Κέννεντι Ωνάση, μια και αυτή ήταν ο πόλος έλξης των απανταχού παπαράτσι. Μετά το θάνατο του Ωνάση και της Χριστίνας, περνώντας στα χέρια της μοναδικής κληρονόμου της οικογένειας Ωνάση, η εγγονή του Αριστοτέλη Αθηνά, το νησί παραμελήθηκε. Υπήρχε βέβαια πάντα φύλαξη και η ελάχιστη συντήρηση, αλλά ερήμωσε. Η αδιαφορία της Αθηνάς Ρουσέλ για οτιδήποτε έχτισε ο διάσημος παππούς της ήταν φανερή από αρκετά νωρίς. Η πάμπλουτη κληρονόμος δεν είχε βλέψεις για να ζήσει έστω λίγο καιρό στο Σκορπιό, αφού έζησε μια ζωή πολύ μακριά από την Ελλάδα, ασχολούμενη κυρίως με τα άλογα και την ιππασία. Δεν μιλάει καν ελληνικά και σε ό,τι αφορά την πλούσια κληρονομιά που παρέλαβε από τη μητέρα της, η Αθηνά αργά αλλά σταθερά εκποιεί τα πάντα. Πουλάει ακίνητα και αντικείμενα της οικογένειας, μιας και δεν έχει κανέναν απολύτως δεσμό μαζί τους. Βέβαια, όταν αποφάσισε να πουλήσει το Σκορπιό, βρήκε σκόπελο. Ευτυχώς ο Ωνάσης στη διαθήκη του ορίζει αυστηρός ότι ο Σκορπιός δεν μπορεί να μεταπολιθεί σε κανέναν που δεν ανήκει στην οικογένεια Ωνάση, ενώ σε διαφορετική περίπτωση μπορεί μόνο να παραχωρηθεί στο δημόσιο. Για το λόγο αυτό, η Αθηνά παραχώρησε το νησί με τη μορφή της μακροχρόνιας μίσθωσης στον Ριμπολόβλεφ έναντι του ποσού των 100 εκατομμυρίων ευρώ. Ο Σκορπιός ανήκει στο Δήμο του Μεγανησίου και βρίσκεται ανάμεσα στην ανατολική ακτή της Λευκάδας και τα δυτικά παράλια της Αιτωλοακαρνανίας. Βρίσκεται επίσης σε απόσταση 3 ναυτικών μιλίων από το κοσμοπολίτικο σήμερα Νιδρή. Σε ποιον άνοικε ο Σκορπιός πριν παραδοθεί στα χέρια του Αριστοτέλη Ωνάση και ποια η άγνωστη ιστορία του πασίγνωστου αυτού νησιού? Σύμφωνα με πληροφορίες ερευνητών, η αρχή για τη νεότερη ιστορία του νησιού εντοπίζεται στους Βενετσιάνους άρχοντες, που στη συνέχεια πέρασε στους γείτονες Λευκαδίτες για να καταλήξει στα χέρια μιας πλούσιας οικογένειας από τη Λευκάδα. Από εκεί το αγόρασε ο Ωνάσης. Αυτός ο τόπος, του οποίου η ύπαρξη έγινε ευρύτερα γνωστή μετά την απόκτησή του από τον Αριστοτέλη Ωνάση, διαθέτει πλούσιο φυσικό κάλος με υπέροχα καταγάλανα τυρκουάζ νερά. Πριν περάσει στα χέρια του Έλληνα Κρίσου, το νησί δεν ήταν έτσι όπως το ξέρουμε. Ο Ωνάσης το διαμόρφωσε, έφερε τάνκερ με χώμα, δέντρα και φυτά και το μετέτρεψε σε επίγειο παράδεισο. Σε όλη αυτή τη διαδικασία, ο ίδιος ο Ωνάσης είχε μεγάλη προσωπική συμμετοχή. Το νησί λέγεται πως βρέθηκε στην ιδιοκτησία Ελλήνων από τους Βενετούς, οι οποίοι το πούλησαν στους Λευκαδίτες μεγαλέμπορους αδερφούς Μαυροειδή. Οι μεγαλέμποροι αγοράζουν το Σκορπιό ως δώρο στην όμορφη κερκυραία αρχοντοπούλα Μαρία Μουστοξίδη, ανιψιά του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη, που μπαίνει ως νύφη στην οικογένειά τους. Η οικογένεια Μαυροειδή προχώρησε σε αλλαγές
και πλήθος εργασιών όταν προχώρησε στην αγορά του σκορπιού από τους Βενετούς, ρίχνοντας μάλιστα πολλά λεφτά στο νησί. Έχτισαν ένα όμορφο αρχοντικό για να μένουν, καθώς και κατοικίες για τους εργάτες, χάραξαν δρόμους, καλλιέργησαν αμπελώνες και οποροφόρα δέντρα. Από εκεί αρχίζει μια πίστευτη μπερδεμένη ιστορία με αγοροπολισίες, τράπεζες, υποθήκες, εταιρείες, ιδιώτες κλπ. Για να καταλήξει στα χέρια του Γεωργίου Φίλιππα. Ο Γεώργιος Φίλιππας έζησε όλη του τη ζωή στην Αμερική και κατάφερε πράγματι να επιτύχει και να βγάλει πολλά λεφτά. Η ανάδειξή του σε ισχυρό επιχειρηματία τον έφερε στους κύκλους των επιφανέστερων της εποχής. Εκεί, όπως λέγεται, γνώρισε τον Ωνάση. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης είδε το σκορπιό σε ένα από τα ταξίδια του στο Ιόνιο με τη θρυλική θελαμιγό του Χριστίνα. Είχε εκφράσει ανοιχτά την επιθυμία του να αγοράσει ένα νησί και ήταν φανερό ότι η ομορφιά του σκορπιού τον είχε μαγέψει. Έτσι αποφάσισε να πείσει το Φίλιππα να του πουλήσει το σκορπιό και η αγοροπολισία έγινε στο Σικάγο το 1963. Με το πέρασμα της κυριότητας του νησιού στα χέρια του Έλληνα κρίσου, ο σκορπιός άλλαξε εντελώς πρόσωπο. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης έφερε αρχικά στο νησί γεννήτριες ρεύματος, εξασφάλισε παροχή νερού από την γειτονική Λευκάδα, έφτιαξε μαρίνα και ελικοδρόμιο και συνέχισε με τα υπόλοιπα. Η μεταμόρφωση του νησιού χρειάστηκε 5 χρόνια συνολικά για να ολοκληρωθεί. Η απόκτηση του σκορπιού από τον Έλληνα μεγιστάνα οδήγησε το νησί στο να ζήσει την πιο λαμπρή του εποχή. Προς το τέλος, όταν ο Ωνάσης είχε βαρεθεί τις απαιτήσεις και τις παραξενιές της Τζάκι Κέννεντι, λέγεται πως ειδοποίησε τους παπαράτσι για το που κάνει γυμνή μπάνιο, μόνο και μόνο να διαρρεύσουν οι φωτογραφίες στα περιοδικά για να πάρει πιο εύκολα διαζύγιο. Αυτή ήταν η ιστορία του θρυλικού σκορπιού του Ωνάση.